μου, ρε. Ναι, ναι. Έχει... Μαλακοπή, Βαγγέλη. Δεν τους έχω δει ναι. φέτος καθόλου. Μάλγαρα νεοφώτιστα, σχετικά καλή πορεία σε ένα δύσκολο πρωτάθλημα. Καλή, καλή. Νομίζω ότι δεν θα έχουν πρόβλημα αυτοί, ούτε ο Ελευθεριακός. Ούτε ο Ελευθεριακός. Αποφύγει από εκεί και, τώρα... και κάτω είναι ένας όμιλος ομάδων. Πηλαία, Ιωνικός, Παύλος Μελάς, Γέφυρα, Σύνδος. Ναι. Και Φίνικα Ολίχνη, οι οποίοι θα μπουν στα play out. Αυτές οι ομάδες. Μέχρι στιγμής έχουν πλεονέκτημα έδραση. Η Πηλαία, ο Ιωνικός και ο Παύλος Μελάς, με αμελητές όμως διαφορές βαθμολογικές. Ναι, πολύ και μειονέκτημα έδραση η Γέφυρα, η Μόνο... Σύντος ναι, και ο Φίνικα Ολίχνη. Μεγάλη απογοήτευση ο Φίνικα Ολίχνη κατ' εμέ. Μια ιστορικότατη ομάδα. Ένα τεράστιο μέγεθος για την. Όπως έγραφε και ένα μήνυμα εκεί για το ρευτεχνικό ποδόσφαιρο. Είναι πρώτο-τελευταίο. Και εντάξει, παλεύει να πάει στα μπαράζ με πλεονέκτημα, αν θα μπορέσει. Ναι, ναι, τελειώνουμε τώρα. Πλεονέκτημα ναι, ναι. δεν ξέρω αν μπορέσει, είναι λίγο δύσκολο. Λίγο αλλά... δύσκολο, μπράβο, ναι. Εντάξει, νομίζω ότι αυτές οι ομάδες εκτός ναι, ναι. έδρας, εντός έδρας παίζουν όλα τα αποτελέσματα. Νίκο, δύο λόγια και για σένα για να κλείσουμε να παιχτεί και ένα βίντεο για την Α1. Πιστεύω ότι τα κείμενα θα πάνε φέτος στη Δέλτα Εθνική, ήρθε είναι η... Παλεύουν τόσα χρόνια και φέτος είναι η χρονιά τους και από εκεί και πέρα Πεντάλοφος, βλέπω και την Πεντάλοφο και γιατί είναι χωριά με πολύ κόσμο αυτά και είναι καλό να ανεβαίνουν, δεν ξέρω τώρα αν και κατά πόσο και θέλουν να ανέβουν, άσχετο αυτό και αν εκεί στη Δέλτα Εθνική μετά τι γίνεται. Ναι, ναι. Αλλά βλέπω ότι τα κείμενα και η Πεντάλοφος θα αλλάξουν κατηγορία. Οι Σικές πήγαν να κάνουν κάτι αλλά έχουν προβλήματα, γνωρίζω κάποια πράγματα. Ναι, ναι. Η Λιούπολη, πιστεύω οι δύο μπροστά, αυτοί που είναι πάνω τώρα θα αλλάξουν και κατηγορία. Μάλιστα, και εγώ αυτή την εντύπωση έχω, τα Κείμενα ως πρωτοπόρα και από εκεί και πέρα μεγάλο προβάδισμα η Πεντάλοφος, με μεγάλη έκπληξη από ό,τι τα μηνύματα που είπαμε λαμβάνουμε, το νούμερο 5, τον Ηρακλή Απελοκήπων που μπορεί ναι, να σπάσει. Και ο Ηρακλής μπορεί να κάνει τη ζημιά, μπορεί να την κάνει. Ο Ηρακλής έχει πολύ καλή ομάδα. Άρα η δεύτερη θέση κατ' εμέ της Ανόδου, μετά τα Κείμενα που θα κατακτήσουν την πρώτη θέση, είναι Πεντάλοφος και Ηρακλής Απελοκήπων. Εντάξει, να μην αποκλείουμε και τις Σικές. Όχι, δεν αποκλείουμε ούτε τις Σικές ούτε την Ηλιούπολη, αλλά κατά τα φαινόμενα αυτά που βλέπουμε μέχρι τώρα. Έτσι. Πιστεύω ότι οι δύο πρώτοι θα είναι και αυτοί που θα πάρουν και το πρωτάθλημα. Μάλιστα, θα πάρουν την Άνοδο. Θα πάρουν την Άνοδο. Λοιπόν, αυτά είχαμε για σήμερα. Πρέπει να παίξουμε και ένα βίντεο να κλείσουμε. Πριν σας ευχαριστήσω, να πούμε Τετάρτη 13 Απριλίου του 2011 έχουμε Μέγας Αλέξανδρος Βραχιάς Αίας Ευόσμου, 4.30 ώρα το απόγευμα. Πολύ καλό παιχνίδι φανταζόμαστε, θα γίνει εκεί πέρα. Θα έχουμε και την ενδοοικογενειακή, όπως είπαμε, σύγκρουση μεταξύ του Κούλη και του Νίκου του Παντελή. Άσχετα αν ο Κούλης Νίκο μεταξύ μας σας έχει ξεγραμμένους, όπως είπα. Εντάξει. Εμάς δεν μας υπολόγιζε και κανένας ότι θέλουμε και κάτι για πιο ψηλά. Μπράβο. Οπότε πάμε χωρίς άγχος και... Να δούμε. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ποιος θα φύγει χαρούμενος στο τέλος. Και ένα άλλο παιχνίδι έχουμε αύριο. Ακρίτη Σικιών, νικήτρια ομάδα Ομόνια Σταυρούπολης, Ολυμπιακός Τερψιθέας. Στο γήπεδο Σικιών, 4.30 ώρα. Αυτά ήταν τα παιχνίδια, κυρίες και κύριοι, της Τετάρτης. Έχουμε και εμβόλυμη αγωνιστική στο πρωτάθλημα το Περιφερειακό. Νίκο Παντελή, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σου. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη. Γιάννη, πώς θα καταφέρνεις και παίρνεις το κλείσιμο, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έλα, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, πώς δεν πειράζει το ένα, δεν πειράζει το άλλο τώρα που κλείνουμε, ναι, ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή, συγχαρητήρια για τα παιδιά όλα. Ναι, ναι. Τον μικρό τον εύχομαι καλή πρόοδο. Ο άλλος είναι κατοξιωμένος παίκτης, ναι, ο ναι. Παντελής. Ο Θωμαίδης επίσης, συγχαρητήρια για όλους σας. Ναι. Και αύριο σε περιμένουμε στο ντέρμπι. Ποιο είναι το ντέρμπι? Δεν το ξέρεις, το παιχνίδι το δικό μας. Μέντεκας Καλαμαριάς με... με την προοδευτική. Καλά ρε Γιάννη, με συγχωρείς. Παίζεις με τον τελευταίο, είσαι τέταρτος από το τέλος και με λες ντέρμπι. Το ντέρμπι ουραγός. Έχει ουσία, είναι ντέρμπι, είναι ντέρμπι. Όλα τα παιχνίδια είναι ντέρμπι. Εγώ περίμενα ντέρμπι να αλλάξει κατηγορία, όχι να παραμείνει στην κατηγορία. Θα τα πούμε αυτά αύριο, γεια. Γεια, γεια. Γεια. Λοιπόν, Νίκο Παντελή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σημερινή σου παρουσία. Γιώργο Νικούλη, και σένα σε ευχαριστώ. Σου εύχομαι τα καλύτερα, όπως και σένα, Βαγγέλη Θωμαίδη. Σας εύχομαι το καλύτερο. Τώρα, καλές διακοπές να πούμε, μια και Βαγγέλη, εσύ τελείωσες. Ο Σονούπο τελειώνει και ο Αίας Ευόσμου τώρα όπου να είναι. Δεν ξέρουμε πότε είναι το τέλος. Ναι, ναι. Να γίνει ένα καλό παιχνίδι. Κοιτάει λίγο περίεργα ο Νίκος.
Σας εύχομαι καλές διακοπές, καλή ξεκούραση. Σε λέει με τα μαύρη κάλτσα σένα, να ξέρεις. Το βουτσά. Έτσι. Αν γίνει κάτι, ναι, έχετε δίκιο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Πάμε να δούμε Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη Μελιτέας 1-2. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Το άλλο Σάββατο μαζί σας. Μέχρι τότε, γεια σας. Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, γεια σας από το γήπεδο. Σήμερα το Δημοτικό της Καλαμαριάς, πρωτάθλημα της Β' κατηγορίας, σαν τελικός είναι αυτός, αντιμετωπίζει η Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη την ομάδα του Μελιτέα, με διατηρή τον κύριο Λιμπούδη, τον κύριο Ασλάνη και τον κύριο Περικλήδη. Στη σημερινή περιγραφή είναι ο Στέλιος Ζαφυρίου, στην κάμερα είναι ο Λάζαρος Χατζημεωνίδης. Όποια ομάδα φέρει νικηφόρο αποτέλεσμα στο σημερινό παιχνίδι είναι πρωταθλήτρια. Σε περίπτωση ισοπαλίας έχει και ένα παιχνίδι ακόμα ο Μελιτέας, οπότε η ομάδα της Αναγέννησης Αγίου Ιωάννη έχει και ρεπό στην τελευταία αγωνιστική. 12ο λεπτό της αναμέτρησης και η ομάδα τώρα, για να δούμε το σούτ αυτό, αλλά λιώνεται και πάει στον goalkeeper τώρα, τον Σαρακατσάνου. Μανουσίδης από την αριστερή πλευρά, μπάλα στο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία που χάνει η ομάδα της Αναγέννησης Αγίου Ιωάννη. Το corner. Εδώ κοιτάξτε, αποκρούει στη συνέχεια ο Σαρακατσάνο. Πρώτο λεπτό θα φτάσει στο Σαρακατσάνο. Μανουσίδης τώρα κάνει και το φάουλ αυτό, πάει στον Σαρακατσάνο. Για να δούμε την προσπάθεια τώρα. Θα κάνει και ένα γέμισμα στην περιοχή από την άλλη πλευρά και βγαίνει τώρα πάλι ο Σαρακατσάνος και μαζί. 34ο λεπτό. Κάνει και το σούτ εδώ, αποκρύει ο Σαρακατσάνος. 44 λεπτά της αναμέτρησης. Εδώ υπάρχει, για να δούμε, παράπτωμα φάου. Σηκώνεται ο αγωνιζόμενος και κοιτάξτε εδώ απόθεση. Όποτε αλλά επίσης Αποστολίδης το 45ο λεπτό του πρώτου μηχανίου. Φάουλ εδώ και κοιτάξτε δεν ένα. 0-1 Μελιτέας, Κράτης Ουρουτής Ελπίδας 3-3 και Πόντι Αργούς. Όπου η ομάδα της Αναγέννησης Αγίου Ιωάννη με το Μελιτέα είναι στο 0-1. Μπουλαχή, ο Μπουλαχή κάνει και ένα πέρασμα, δεν offside εδώ και βγαίνει μόνος του, τώρα κάνει και το σουτ και η μπάλα είναι out. Ναι, ακριβώς όπως το λες είναι, τώρα πάει ο Σαρής, κάνει και το σουτ εδώ και ο Μουχτάρογλου μπλοκάρει. Και πάσα τώρα, για να δούμε τη μεγάλη ευκαιρία, το σουτ, καλό γκολ είναι, όχι τελικά, απόκρουση. Ω, άλλο ένα λάθος εδώ. Το εκμεταλλεύεται τώρα και βγαίνει ο Αμπτουλαχή. Ο Αμπτουλαχή είναι μόνος του τώρα, θα κάνει και τη σουτ. Κάνει και τη 0-2 τώρα. Ακριβώς με τη συμπλήρωση τώρα του 60 θα γίνει το 0-2 εδώ. Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη Μελιτέας με τον Αμπτουλαχή. Πάσα τώρα, δεν offside, δεν offside, βγαίνει από πίσω. Είναι μόνος του εδώ, πλασάρει, αλλά εντυπωσιακή επέμβαση από τον goalkeeper τον Μουχτάρ. Σαρί, ο Σαρίς θα βγάλει και πάσα για τον Κωνσταντινίδη, κάνει και το σουτ, καλό, πάει πέφτει. Και τα δύο τα βάλαμε. Ω, τελικά έχουμε τη μείωση, ότι πέναλτι είναι. Πέναλτι παράβαση ακριβώς με... Είναι έτοιμος για να εκτελέσει το πέναλτι, παίρνει λίγα μετραφόρα, το εκτελεί γκολ. Έχουμε τη μείωση του σκορ στο 1-2 τώρα στο 67. Ξαναμπαίνει η ομάδα τώρα, η Αναγέννηση Αγίου Ιωάννη στο παιχνίδι. Από την δεξιά πλευρά που να κάνει και γρήγορη σέντρα δεν την επιδίωξε. Τώρα την επιδίωξε, καλή. Ποιος είναι από την άλλη πλευρά, κεφαλιά και η μπάλα out, μεγάλη. Αμπτουλαχίν, αλλά είναι μόνος του, τι μπορεί να κάνει, έχει δύο, πρέπει να τους περάσει όλους.
κάνει και το shoot out. Καλό. Το λεπτά βλέπω, είμαστε στο 4ο λεπτό. Ο Σαρίς θα κάνει ένα γέμισμα για την περιοχή, αλλά η κεφαλιά, νέα κεφαλιά, αλλά φτάνει όμως τα πίσω που βλέπετε την ομάδα τώρα του Μελιτέα, είναι πρωταθλήτρια από τη Β κατηγορία στην Α κατηγορία με το τελικό σκορ 1-2. Αυτό συνετέλεσε η ομάδα της Αναγέννησης Αγίου Ιωάννη να είναι δεύτερη στο βαθμολογικό πίνακα με το 1-2. Από εδώ από το γήπεδο σας ευχόμαστε ένα χαρούμενο απόγευμα. Καλά να περνάτε τη σημερινή περιγραφή. Ο Στέλιος Ζαφυρίου στην κάμερα, ο Λάζαρος Κατσιμιονίδης. Αυτά βλέπετε τους πανηγυρισμούς από την ομάδα του Μελιτέα που ανέρχεται στην Α κατηγορία. Μια και η Αναγέννηση Αγίου Ιωάννου ήταν το τελευταίο της παιχνίδι, γιατί την επόμενη αγωνιστική έχει ρεπό. Αυτά φίλες και φίλοι, κοιτάξτε τους παίκτες. Φτάνουν εδώ για να γιορτάσουν την μεγάλη άνοδό τους. Υπάρχει ένα άλλο. Βλέπετε εκεί κοντινό πλάνο. Για να μην κουράσει του χρόνου ένα Μαρτίου, εδώ είναι δύσκολα. Ο τερματοφύλακας είναι εκτός γηπέδου, αυτό δεν πάει εκεί στους πανηγυρισμούς. Τερμάς, Μαρτίου του χρόνου, κουράζεις εδώ.